Την καλησπέρα μου παιδιά σε όλους. Στο σημερινό μας το βίντεο θα μιλήσουμε σχετικά με το πώς έκαναν οι χριστιανοί την αντιγραφή της λατρείας της θεάς Αθηνάς σε λατρεία της Παναγίας. Και αυτό το οποίο μου κάνει εμένα προσωπικά πολύ μεγάλη εντύπωση είναι και το γεγονός ότι η Παναγία ούτε γεννήθηκε 15 Αύγουστο, ούτε πέθανε 15 Αύγουστο, ούτε έγινε κάποιο ιδιαίτερο συμβάν το οποίο είχε κάποια σχέση με την ίδια, αλλά αυτό το οποίο έχει ιδιαίτερη σημασία είναι να τονίσουμε το γεγονός ότι η Αθηνά λατρευόταν 15 Αυγούστου και θα αναδείξουμε και την λατρεία της αλλά και την κλοπή που έκαναν οι φίλοι μας οι χριστιανοί σε ακόμα ένα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης. Να πω καλησπέρα σε όσους έχετε συνδεθεί για να δείτε το live και όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι να κάνετε εγγραφή και να χτυπήσετε φυσικά το κουδουνάκι για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις. Πάμε λοιπόν να δούμε τι ακριβώς παίζει με την Παναγία. Θα δούμε και δύο άρθρα, διότι για την Παναγία ουσιαστικά δεν ξέρουμε παιδιά τίποτα απολύτως. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Για την Παναγία δεν ξέρουμε τίποτα απολύτως. Αυτό το οποίο θέλουν οι χριστιανοί να πιστέψουμε είναι πως γέννησε ένα όν μέσω άμμου σύλληψης, εντάξει, δεν έκανε δηλαδή την φυσιολογική πράξη όπως κάνουν όλοι οι άνθρωποι, ήρθε ο Αρχάγγελος ας πούμε και της το φύτεψε, και αφού το φύτεψε μετά μέσα της το έμβριο και το γέννησε μόλις 16 ετών, σήμερα θα ακούσετε πολύ χολή, το γέννησε λοιπόν 16 ετών, μετά αυτός ο θεάνθρωπος άλλαξε την ανθρωπότητα. Σταμάτησαν οι πόλεμοι, σταμάτησε η πείνα, αναστήθηκαν όλοι οι νεκροί, ο Σοκράτης, ο Αριστοτέλης, ο Πλάτωνας, ο Μέγας Αλέξανδρος, ο Αγισίλαος, ο Ξέρξης, ο Δαρίος, πήγανε στους ουρανούς όλοι αυτοί και τρώγανε και πίνανε μαζί και κάνανε εκεί γλέντια και είχανε σε κλέτια, περνούσαν τέλεια. Όλη η παρέα εκεί, ο Λεωνίδας φυσικά, οι 300, οι αντίπαλοι, οι πολεμιστές από τον Μαραθώνα, οι αντίπαλοι τους ήθελα να πω οι Πέρσες, ήταν όλοι εκεί, αναλήφθηκαν πάνω στους ουρανούς και από τότε άλλαξε η ανθρωπότητα ριζικά, δεν είχαμε ούτε, δηλαδή, ούτε μεσαίωνες είχαμε, ούτε καταστροφές ναών είχαμε, ούτε είχαμε οικονομαχίες, ούτε σταυρώθηκαν, ούτε σκοτώθηκαν μετάανθρωποι. Άλλαξε δηλαδή η ανθρωπότητα 180 μοίρες και όλα έγιναν τέλεια πάνω στη γη, διότι γεννήθηκε ο Θεάνθρωπος σύμφωνα με τους χριστιανούς και τα άλλαξε όλα. Κατάφερε και τα άλλαξε όλα. Από τότε δεν έχουμε ξαναδεί ποτέ εμείς μαύρη μέρα. Οι άνθρωποι για την ακρίβεια έχουν γίνει αθάνατοι, δεν πεθαίνουν πλέον οι άνθρωποι. Επίσης είναι επιστημονικά πλέον αποδεδειγμένο και θρησκευτικά αποδεδειγμένο ότι αν κάνεις μια ευχή αφού πάθεις ένα τροχαίο ή αν κάνεις ένα τάμα, το πόδι σου μαγικά θα ξαναφυτρώσει και τα χέρια σου, τα πόδια σου, τα μέλη σου, όσα έχασες στο τροχαίο θα ξαναβγούν φυσικά, γιατί ξέρετε χρειάζεται να πιστεύεις σε αυτή τη θρησκεία για να γίνει κάτι τέτοιο. Αν δεν πιστεύεις δεν μπορεί να γίνει φυσικά. Οπότε οι Κογκολέζοι, οι κάτοικοι της Νοτιού Αφρικής, οι κάτοικοι που ζουν στη Μιανμάρ, οι Βουδιστές, όλοι αυτοί δεν θα έχουν αυτή την ιδιαίτερη μεταχείριση την οποία έχουν οι χριστιανοί. Μιας και ξέρουμε ότι οι χριστιανοί είναι αθάνατοι πλέον. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Οι χριστιανοί πλέον είναι αθάνατοι, δεν πεθαίνουν. Εντάξει, δεν πεθαίνουν. Είναι αθάνατοι, είναι άφθαρτοι, δεν αρρωσταίνουν και δεν κάνουν φυσικά πολέμους μεταξύ τους. Βλέπε Ρωσία-Ουκρανία. Δεν κάνουν πλέον πολέμους μεταξύ τους οι χριστιανοί. Αυτό έχει τελειώσει. Μετά από την γέννηση του Θεανθρώπου τελείωσαν οι πόλεμοι ανάμεσα στους χριστιανούς και ανάμεσα στους φυσικά και στους ανθρώπους. Διότι μετά τον Χριστό ούτε Ισλάμ υπήρξε, ούτε σφαγές μεταξύ Ισλαμιστών και χριστιανών. Μετά δηλαδή τα πάντα ως διαμαγείας σώθηκαν, άλλαξαν και τίποτα πάνω στη γη πλέον δεν είναι, το ξαναλέω, όπως ήταν πριν γεννηθεί ο Ιέσουα. Εντάξει, παρόλο που έχω πει ότι εγώ προσωπικά σαν Γιάννης σέβομαι τον Ιησού Χριστό σαν ιστορική προσωπικότητα, το τονίζω, σαν ιστορική προσωπικότητα, τον σέβομαι, δεν τον ασπάζομαι έτσι ακριβώς
γελιοδέστατα όπως θέλουν να μας τον παρουσιάσουν οι χριστιανοί για να γεμίζουν κάποιον οι τσέπες. Ωραία. Και πάμε στο θέμα μας, το οποίο είναι η Παναγία και η Αθηνά. Όπως είπα, θα μιλήσουμε για την Παναγία και για την Αθηνά. Η Παναγία, λοιπόν, το ξαναλέω, δεν θα έπρεπε να εορτάζεται κάθε 15 Αύγουστο. Και αν εσείς εκεί έξω, οι φίλοι μας, οι χριστιανοί, διαβάζετε κάποια σχετικά αποσπάσματα, παύλα κείμενα, χειρόγραφα, θα ξέρετε ότι δεν υπάρχει η ημερομηνία γέννησης της Μαριάμ. Το γνήσιό της όνομα είναι Μαριάμ. Σημαίνει, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, σημαίνει ελπίδα, σημαίνει βασίλισσα, κάτι τέτοιο σημαίνει Μαριάμ. Δεν ξέρουμε λοιπόν ούτε πότε γεννήθηκε ούτε πότε πέθανε. Αλλά για κάποιον μυστήριο λόγο την ταύτισαν οι χριστιανοί, οι κλέφτες ή οι αντιγραφείς, γιατί κλέφτες είναι φυσικά, αυτό το έχουμε πει άπειρες φορές, κλέφτες είναι, κλέφτες και αντιγραφείς και πλαστογράφοι της Αθηνάς. Αντέγραψαν λοιπόν την Αθηνά, την εικονιζόμενη, η οποία όλος τυχαίως, όπως θα μας πει και σε ένα του άρθρο ο κύριος Ηλίας Γιαννακόπουλος, φιλόλογος, δεν είναι καθόλου σύμπτωση ότι συμπίπτει ο 15 Αύγουστος της Παναγίας με τον 15 Αύγουστο των αρχαίων Αθηναίων. Εντάξει, δεν είναι καθόλου τυχαίο, δεν είναι σύμπτωση. Αυτή είναι η πρώτη αναλογία, λέει ο κύριος Γιαννακόπουλος. Μια πρώτη αναλογία ανάμεσα στη Θεά Αθηνά και την Παναγία. Η ημερομηνία εορτασμού τους. Προς τιμήν της Αθηνάς γιορτάζονταν τα Παναθήναια. Σήμερα γιορτάζονται, ερωτηματικό, κάθε 28 του αρχαίου μήνα εκατομβεώνα. Γιορτάζονταν. Μέσα Ιουλίου, μέσα Αυγούστου, σημερινή δηλαδή ημερομηνία, και ο εορτασμός της Παναγίας συμπίπτει επίσης 15 Αύγουστο, για να σας πέσουν τα μαλλιά της κεφαλής σας. Απίστευτη σύμπτωση. Δεύτερη σύμπτωση, την οποία φρόντισαν πάρα πολύ καλά να κάνουν οι πλαστογράφοι χριστιανοί, ήταν τα πολλά ονόματα που έχει η Αθηνά, από διάφορους ύμνους φυσικά που έχουν διασωθεί. Πρόμαχος, Παρθένος, Λιμνία, Παρθένος. Πρόμαχος, τι υπερμάχος στρατηγό, ποια είναι η αληθινή υπέρμαχος στρατηγός, άλλη μια φορά για να πονέσει. Ποια είναι η αληθινή υπέρμαχος στρατηγός, η Μαριάμ, πολέμησε πουθενά, είχε πανοπλία, πολεμούσε, έπαιρνε μέρος σε μάχες και δεν το ξέρουμε. Ακόμα και σε πνευματικές μάχες, αν θέλουμε να το ρίξουμε, πάλι δεν πήρε μέρος. Εντάξει. Μία ήταν η πρόμαχος και η υπέρμαχος και αυτή ήταν η Αθηνά. Σκεπτομένη, Παλάδα, Γλαυκόπης, Αγοραία, Αλεξίκακος, Εργάνη, Πολύβουλος. Για την δε Παναγία, όσο και να σας φαίνεται παράξενο, υπάρχουν πάνω από 500 επίθετα. Πάνω από 300 και κάποιοι λένε μέχρι και πάνω από 500, ανάλογα τον τόπο, μέχρι και ανάλογα αυτόν που την ζωγραφίζει, τι υλικό έχει χρησιμοποιήσει, τι τέχνη χρησιμοποίησε. Γλυκοφιλούσα, Θεομήτωρ, φυσικά Παναγία Σουμελά, η οποία είναι και του Πόντου, Λιμνιά, Ελεούσα, Βρεφοκρατούσα, Βασταϊμορό, Θεοτόκος, Φιδούσα, Θαλασσομαχούσα, Αϊμακάριστος, Αθηνιώτισσα, Ζωοδόχος, Αγνή, Ακροτηριανή, θα τα πω μια μέρα, Αληθινή, θα τα πω και τα 500 μια μέρα, έτσι πιο πολύ για να μου φύγει. Ελεοβρίτισσα, έχει κι άλλα, Ελεούσα, Ελπιδοφόρα, Επακούσα και ούτω καθεξής. Αυτά είναι τα 500, υπάρχει δηλαδή, θα μπείτε στο διαδίκτυο και θα το βρείτε, 500 επίθετα. Ο λόγος για τον οποίο έχει γίνει είναι ξεκάθαρος. Γεια σου Στέση και γεια σου Ιωάννα Πόγκα. Ο λόγος για τον οποίο έχει γίνει είναι, πιστεύω, πασιφανέστατος και δεν είναι άλλος από το γεγονός της απόκρυψης της αληθινής λατρείας εκείνης της εποχής, της θεάς Αθηνάς, της οποίας η λατρεία
αντικαταστάθηκε επί Ιουστινιανού. Ωραία. Επί Ιουστινιανού, το τονίζω ξανά, αντικαταστάθηκε η λατρεία της θεάς Αθηνάς. Και έρχομαι σε ένα πάρα πολύ ωραίο άρθρο, το οποίο το έχει ανεβάσει η Ιώνα Γνώστου. Αυτές τις μέρες κοινοποιήθηκε στο Facebook πάρα πολύ και εγώ το κοινοποίησα και ήθελα έτσι λίγο να το αναδείξουμε. Η Αθηνά, η Αϊπάρθενος, η συνετή, η κόσμια, η καλόβουλη, η μιλίχια, η πολυεύσπλαχνη, προστατεύει τους Αθηναίους και ναός της είναι ο Παρθενώνας. Ο ναός της είναι ο Παρθενώνας, ο οποίος Παρθενώνας μετά αλλάζει όνομα και γίνεται της Αϊπαρθένου Θεοτόκου. Ο Παρθενώνας γίνεται της Αϊπαρθένου Θεοτόκου. Εντάξει, για να δείτε πόσο εύκολα μπόρεσαν και επικράτησαν και αντέγραψαν, όπως λέει και ο Νικβίλ. Γεια σου Νικβίλ. Αντέγραψαν δηλαδή και την αρχαία ελληνική γραμματεία, εκεί που τους συνέφερε, αλλά και οτιδήποτε είχε σχέση και με την αρχαία Ελλάδα και με τις λατρείες φυσικά. Να ξέρετε επίσης ότι οι Έλληνες λάτρευαν τοπικά διαφορετικές θεότητες. Τοπικά. Ο 15 Αύγουστος ήταν η γιορτή της Μαρμέρας ή Μαρμαριγής. Να ξέρετε, όπου βλέπετε το πρόθεμα Μαρ, εξού και Μαρία ίσως, αλλά και Μάρμαρον, το πρόθεμα Μαρ σημαίνει αυτό που λάμπει. Αυτό που λάμπει ή αυτό που φέγγει, εξού και Μάρμαρο. Μαρμέρα ή Μαρμαριγή σημαίνει το φως των άστρων που τρεμοσβήνει, το οποίο ήταν προφανώς το άστρο του Σύριου. Αλλιώς η Μαρμέρα λέγεται ημέρα, γράφει Ιω. Είναι η μέρα που το φως από τον Σύριο φώτιζε το πρόσωπο του αγάλματος της θεάς Αθηνάς στον Παρθενώνα. Ο Σύριος είναι το ζωοποιό άστρο της γης, αφιερωμένο στον Λακεδαίμον 21, ο οποίος το ζήτησε αυτό το βίντεο. Είναι το άστρο που έχει την απόλυτη ευθύνη για την πορεία της ζωής στον πλανήτη μας και ο ιεροφάντης των ελληνικών μυστηρίων ήταν γνώστης της δραστηριότητας των αρίων κατοίκων του αστερισμού του Συρίου. Αυτοί έφεραν την ζωή στην Γαία. Το άστρο του Σύριου, σύμφωνα με την αρχαία ελληνική παράδοση, ήταν το άστρο της δημιουργίας της ζωής στη γη και το τιμούσαν σε όλη την Ελλάδα με ιερά αφιερωμένα στον Κίνα, και όχι Κίνα με γιώτα, με ύψιλον, και τον Κιναίο Δία, διότι ο Σύριος ανήκει στον αστερισμό του Κοινός. Και ο Σοκράτης έλεγε «μα τον Κίνα» όταν ορκιζόταν, και κάποιοι άσχετοι βέβηλοι λένε ότι ορκιζόταν σε σκύλο. Κάτι που δεν ισχύει. Ωραία. Κάτι που δεν ισχύει. Ένας μύστης σαν τον Σοκράτη μόνο σε κάτι ανώτερο θα μπορούσε να ορκιστεί. Τη υπερμάχο στρατηγό μου, γράφει η Στέισι, αντιγραφή του ορφικού ύμνου της Αθηνάς. Γενικότερα οτιδήποτε έχουν κάνει, Στέισι, οτιδήποτε έχουν πάρει είναι ή από την αρχαία ελληνική μυθολογία ή από τους Μεσοποτάμιους ή από τον Ζωροαστρισμό είτε από τον Μηθραϊσμό ή φυσικά εννοείται το κυριότερο από όλα από την αρχαία Αιγυπτιακή λατρεία και από την Εβραϊκή. Και από την Εβραϊκή, γιατί κάποιοι μπερδεύουν τους Εβραίους. Δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό το πράγμα. Τους Εβραίους μην τους μπερδεύετε. Άλλο πράγμα είναι ο Ιουδαϊσμός και άλλο πράγμα είναι το σύγχρονο πράγμα, συνονθήλευμα που λέγεται χριστιανισμός. Μην μπερδεύεστε. Χριστιανισμός, Ρωμαίοι, Βατικανό. Εντάξει. Μπερδεύεστε, αφήστε τους Εβραίους, καλά είναι εκεί που είναι, έχουν τα δικά τους, φοράνε εκεί την κιπά όπως λέγεται, έχουν τα δικά τους εκείνοι. Έχουν πάρει χριστιανή στοιχεία από τον Εβραϊσμό, εννοείται πολλά, αλλά μην μπερδεύουμε το ένα με το άλλο, δεν έχει καμία σχέση. Συνεχίζουμε. Υπάρχει Πίνδαρος, έκτη οδή του Νεμεωνίκου. Υπάρχει μια φυλή ανθρώπων και μια φυλή θεών. Έχουν και οι δυο πνοή ζωής από την ίδια μητέρα. Σαν να έχουμε πλαστεί δηλαδή στο άστρο του Κοινός και κάποιοι μας έχουν φέρει εδώ. Χωριστές όμως δυνάμεις μας κρατάνε μοιρασμένους
Και η μια είναι τίποτα, ενώ η άλλη έχει τον οριχάλκινο ουρανό για σίγουρη Ακρόπολη. Τι να σημαίνει, Κι όμως έχουμε κάποια ομοιότητα σε μεγάλη ευφυΐα και δύναμη με τους αθανάτους και ας μην ξέρουμε τι θα μας φέρει η ημέρα. Λοιπόν, το ξαναλέω ότι 15 Αυγούστου ήταν η γιορτή της Αθηνάς και ήταν και η περίοδος που τελούνταν τα Παναθηναία. Και το ξανατονίζω ότι επί Ιουστινιανού 482 μέχρι 565 έζησε, δηλαδή σκεφτείτε γύρω στο 500 κάτι άλλαξε αυτό το πράγμα, δηλαδή άλλαξε η λατρεία της Αθηνάς και μετά έγινε η Παναγία Αθηνεώτισσα. Παναγία Αθηνεώτισσα. Για την δε Παναγία, την Μαρία, θα κάνουμε στο μέλλον και άλλα πολλά βίντεο. Σας έχω υποσχεθεί, όπως και για τον Παύλο, όπως και για τον Ιησού, βίντεο τα οποία ασχολούνται με την ιστορική πλευρά των γεγονότων και όχι με την υποτιθέμενη θεόπνευστη ιστορία. Αν και θεόπνευστο και ιστορία δεν πάνε μαζί. Το ένα είναι υποτίθεται θεόπνευστη θεολογία και το άλλο είναι ανθρωπόπνευστη ιστορία. Για να λέμε λίγο τα πράγματα με το όνομά τους και να μην τα μπερδεύουμε, γιατί τείνουμε πολλές φορές να μπερδευόμαστε. Λοιπόν, όπως καταλάβατε, όπως λέει και στο άρθρο του ο κύριος Γιαννακόπουλος, αυτές οι συμπτώσεις δεν είναι τυχαίες. Και στην ουσία η θρησκεία χτίζεται πάντα πάνω σε στοιχεία του παρελθόντος, όπως το λέει πάρα πολύ καλά ο κύριος Ηλίας. Και αυτό φαίνεται πολύ καθαρά, λέει ο ίδιος, στο τελετουργικό. Διότι, τι σας έλεγα πριν, όλες οι θρησκείες αφήνουν ένα δικό τους τελετουργικό πίσω. Είτε αυτό έχει να κάνει με το θυμίαμα, είτε έχει να κάνει με το λιβάνι, είτε έχει να κάνει ακόμα και με την φλόγα που δεν έσβηνε μέσα στους ναούς. Αν θυμάστε, αυτό έχει περάσει μέχρι και σήμερα στα σπίτια, στο καντιλάκι που ανάβουμε. Φαντάζομαι όλοι σας στο σπίτι έχετε το εικονοστάσιό σας, οι περισσότεροι δηλαδή, τι να πω, το 80-90% πόσο. Και εκεί ακριβώς είναι που ανάβουμε το άσβεστον πυρ. Γεια σου Τζιμ Λάμπρο. Αυτά παιδιά είχα προς το παρόν να σας πω, τουλάχιστον για το συγκεκριμένο. Ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε, να σας άνοιξε τα μάτια και να καταλάβατε ότι δεν υπήρξε η Παναγία σε κάποια συσχέτιση με το 15 Αύγουστο, διότι όταν εκοιμήθη, dogma.gr, για το μνήμα της θα αναφερθώ, τοποθέτησαν, λέει, τη Μαρία στο μνήμα της στη Γεστημανή. Όπως όμως ξέρετε, το μνήμα της Παναγίας, δηλαδή αν το καταλαβαίνει αυτό λίγο ο νους σας, δεν έχει βρεθεί ποτέ. Δεν έχει βρεθεί ποτέ. Κάτι συσχετίζεται τώρα εκεί με τον Απόστολο Θωμά, ότι ήταν ο μοναδικός που δεν ήταν παρόν στο συμβάν, και η παράδοση λέει πως όταν η Νεφέλη, το σύννεφο δηλαδή, μετέφερε τον Θωμά στην Γεστημανή, συνάντησε τη Θεοτόκο τη στιγμή της ανόδου της στον ουρανό. Για να καταλάβετε σε τι πιστεύουν αυτοί οι άνθρωποι. Οι δικοί μας είχαν νεφέλες και ούτω καθεξής στη μυθολογία, αυτοί όμως τα πιστεύουν όλα αυτά. Εντάξει, ότι μια νεφέλη, ένα σύννεφο δηλαδή, κάνουν το λίγο εικόνα, ότι ένα σύννεφο την μετέφερε στον ουρανό. Μετά βέβαια από τον ουρανό ξέρουμε όλοι πλέον ότι υπάρχει το διάστημα. Ωραία. Υπάρχει το διάστημα. Αφού λοιπόν έγινε η ανάληψή της στον ουρανό, μετά τα τεινά είναι δύο. Ή εξαφανίστηκε κάποια στιγμή στην στρατόσφαιρα και είπε ο Θεός ότι φτάνει, δεν θα μπορέσει να αναπνεύσει στο διάστημα, ή της φόρεσε μια στολή, την πήγε στο διάστημα και μετά την πήγε στο Σύριο, την Παναγία, για να τη σώσει. Εντάξει, της φόρεσε μια στολή δηλαδή αστροναύτη, την έβαλε σε ένα εξωγήινο σκάφος και τη μετέφερε στο Σύριο για να τη σώσει. Ή ξέρω εγώ, την πήγε πού θέλετε, στις Πλιάδες, πού, Ανδρομέδα, του Βοώτη, πού θέλετε να την πήγε την Μαριάμ,
όπου και αν την πήγε. Λοιπόν, γιατί η ανάληψη στους ουρανούς δεν τελειώνει εκεί. Κάποτε τελείωνε. Κάποτε που δεν ξέραμε τα όρια της γης, λέγαμε τελειώνει εκεί. Τελείωσε. Πήγε στον ουρανό, γεια σας. Έφυγε, αρκεί να φύγει από το οπτικό μας πεδίο. Έγινε η ανάληψη. Οι χριστιανοί δεν πιστεύουν ότι πέθανε. Οι χριστιανοί λένε κοιμήθηκε. Και ότι ήταν άφθαρτο το σώμα της. Άσχετο, ήταν άφθαρτο το σώμα της. Ωραία. Η δε ηλικία που που κοιμήθηκε είναι 59 ετών. 59 ετών. 16 ετών, πολύ κακός ο Γαβριήλ. Ούτε καν ήταν ενήλικη ακόμα. 16 χρονών γέννησε τον Ιησού. Ήτανε 3 χρόνια λέει και 12 στο ναό και μετά που ήταν η στιγμή που συνέλαβε. 3 χρόνια, ξέρω εγώ, 3 χρόνια την πήγανε στο ναό, 12 χρόνια ήταν μέσα στο ναό, 3 συν 12, 15 και στο καπάκι έρχεται ο Γαβριήλ και της λέει: ξέρεις κάτι, δεν χρειάζεται να γίνεις 18. Εντάξει τώρα, αυτά εκείνη την εποχή ήταν παραμύθια, ή να είσαι ενήλικας και ανήλικας. Λοιπόν, ούτε καν τα 18. Στα 16 πάμε, τι λέει, θα γεννήσεις. Δηλαδή 15 μισό έμεινε έγκυος η Παναγία. Και στα 16 γέννησε τον Ιησού. 16. Και μετά, όπως σας είπα, έγινε αυτή η τρομερή ανάληψη στον ουρανό. Για να καταλάβετε τι ακριβώς πιστεύουν αυτοί οι άνθρωποι. Το ξαναλέω, ότι εκείνη την εποχή δεν μπορούσες να ξέρεις που τελειώνει ο θόλος. Γιατί πιστεύανε σε ένα θόλο, ξέρω εγώ, στο στερέωμα της γης, ότι είναι επίπεδη η γη. Τα πάντα τριγύρω μας, τα ουράνια σώματα είναι στρόγγυλα, όλα. Σελήνες, ήλιοι, φεγγάρια, Φόβος, Δήμος, Αφροδίτη, όλα είναι στρόγγυλα. Η γη για κάποιον παράξενο λόγο έπρεπε να είναι επίπεδη, τετράγωνη, ίσια. Λοιπόν, αρκεί να μην είναι στρόγγυλη, σφαιρική. Λοιπόν, και έφευγες πάνω λοιπόν στα ουράνια δώματα και εκεί τελείωνε η πορεία σου. Αυτό είναι κάτι που το πιστεύουν αυτοί οι άνθρωποι. Δηλαδή δεν το πιστεύουν μόνο για τον Ιησού, το πιστεύουν και για την Μαριάμ. Ότι επίσης η Μαριάμ ήταν και αυτή, λέει, αν το έχετε διαβάσει, η μαμά, η Άννα, η μαμά της Μαριάμ, η Άννα και ο Ιωακήμ επίσης την συνέλαβαν, λέει, χωρίς να γίνει κάτι. Μπείτε και διαβάστε, δηλαδή και αυτή ήταν καθαρή. Ήταν και αυτή ψιλοθεάνθρωπος η Μαριάμ. Ήταν και αυτή ψιλοθεάνθρωπος, γιατί λέει και αυτήν το σώμα ήταν άφθαρτο. Άφθαρτο. Και αυτήν στο σώμα αναστήθηκε. Και αυτήν στο σώμα αναλήφθηκε στους ουρανούς. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν ξέρουν τι απέγινε. Επειδή δεν μπόρεσαν να βρουν ένα μέρος που να το χαρακτηρίσουν ως αρχαιολογικό σημείο αναφοράς. Ωραίο πράγμα η αρχαιολογία. Ωραίο πράγμα η αρχαιολογία. Επειδή δεν μπόρεσαν να βρουν ένα συγκεκριμένο σημείο αναφοράς και έναν τόπο να το βαφτίσουν ότι είναι ο τάφος της Μαριάμ, έπρεπε να σκεφτούν και αυτοί κάτι τον 4ο-5ο αιώνα. Και σου λέει, τι να κάνουμε τώρα, τι να πούμε? Το βρήκα. Η κλασική απάντηση. Αναλήφθηκε στους ουρανούς, έφυγε. Με το πύρινο άρμα. Γιατί όχι? Μια πάρα πολύ καλή δικαιολογία για να μπορέσουν να στηρίξουν αργότερα το δόγμα τους. Ωραία. Οπότε οι διαφορετικές απόψεις που λένε κάποιοι, Θόδωρε Διαμαντόπουλε, οι διαφορετικές απόψεις πέφτουν στο κενό. Όταν υπάρχει γελοιότητα, όταν υπάρχει ηλιθιότητα, όταν υπάρχει έλλειψη ιστορικών στοιχείων και όταν φυσικά έχει γίνει τόσο μεγάλη σφαγή στο Πανελλήνιο. Εντάξει, όταν χλεβάζανε αυτοί, καλά ήτανε. Όταν αυτοί σκοτώναν, καλά ήτανε. Όταν αυτοί γκρέμιζαν τους ναούς, μέχρι πρόσφατα το 2009 στην Ανάφη, καλά ήτανε. Εκεί είμαστε δημοκράτες ξαφνικά και λέμε διαφορετικές απόψεις. Εκεί που τσούζει ο πισνός μας, εκεί είναι καλά. Έτσι. Λοιπόν, επίσης, Άντζελο, δεν θέλω να με λέτε Γιαννάκη,
Όταν με λένε Γιαννάκη κάτι παθαίνω. Κάνε ένα διάλειμμα, ένα εξάλεπτο διάλειμμα, λίγο να συνέλθεις. Δεν μ' αρέσει να με λένε Γιαννάκη, με υποτιμάει. Από πάντα ήμουν έτσι. 1000 φορές να με πεις τη λέξη με τα 3α, παρά να με πεις Γιαννάκη, κάτι παθαίνω. Σε έβαλα σε διάλειμμα 6 λεπτά λίγο για να συνέλθεις. Αυτά, παιδιά, από το σημερινό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε like, συνεχίστε να διαβάζετε, συνεχίστε να μορφώνεστε, συνεχίστε να βλέπετε τις πηγές και να μην είστε πρόβατα όπως θέλουν κάποιοι να είστε. Επίσης, μόλις τελειώσει το βίντεο θα βάλω από πάνω προτινόμενα βίντεο για να συνεχίσετε να βλέπετε κάποια τα οποία κολλάνε με το σημερινό το βίντεο. Καλό βράδυ σε όλους, παιδιά. Γεια σας.